Hellenic Homes, η πρωτοπόρος κατασκευαστική εταιρεία με έδρα την Κρήτη, έχει βοηθήσει εκατοντάδες πελάτες της να πραγματοποιήσουν το όνειρό τους, την απόκτηση ενός σπιτιού στην Κρήτη. Η εξαιρετική ποιότητα κατασκευής της Hellenic Homes και η προσοχή της στη λεπτομέρεια αποτελούν προτεραιότητές της και σας εξασφαλίζουν την καλύτερη ποιότητα κατοικιών στην αγορά. Η Hellenic Homes έχει βραβευτεί διεθνώς με τα Bentley και τα International Property Awards. Επιπλέον, η Hellenic Homes ιδρύει 2 νέες εταιρείες, οι οποίες προσφέρουν προϊόντα και υπηρεσίες για την εμπορική εκμετάλλευση, αλλά τήρηση, την καθαριότητα, ακόμα και την ασφάλειά τους. Η συνδυασμένη λειτουργία και η τεχνογνωσία των 3 εταιριών προσφέρει την ασφάλεια που εξασφαλίζει μια ολοκληρωμένη επενδυτική επιλογή. Η συνεργασία των 3 εταιριών ξεκινάει από το σχεδιασμό, περνάει στην κατασκευή και ολοκληρώνεται με την προετοιμασία του ακινήτου για τουριστική αξιοποίηση. Με περισσότερα από 1.000 άτομα εργατικό προσωπικό, η Hellenic Homes μπορεί να κάνει το όνειρό σας πραγματικότητα. Αφεθείτε σε ένα πιο ξέγνιαστο τρόπο ζωής, απολαμβάνοντας την κάθε στιγμή. Και σύντομα θα το αισθανθείτε σπίτι σας. Η Κρήτη είναι το μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας και το 5ο μεγαλύτερο της Μεσογείου. Ένα νησί που περιβάλλεται από 1.000 χιλιόμετρα ακτών, με ήπιο κλίμα και φιλόξενους κατοίκους. Ένα νησί με τόση ποικιλία στη γεωμορφολογία του που θα μπορούσε να είναι μια μικρή ήπειρος. Γενέτειρα του Δία, πατέρα των Ολύμπιων θεών, σας καλεί να ζήσετε μαζί τους. Η γεωγραφική θέση της Κρήτης, ανάμεσα στη Δύση και την Ανατολή, την έκαναν ένα σταυροδρόμι πολιτισμών. Η πλούσια ιστορία της χάνεται στους αιώνες. Η μινωική Κρήτη, που χρονολογείται από το 2000 π.Χ., αποτελεί τον πιο αναπτυγμένο πολιτισμό της Ευρώπης και έτσι την απαρχή της ιστορίας της. Το κλίμα της Κρήτης είναι μερικώς τροπικό και μερικώς μεσογειακό. Έρευνες το έχουν κατατάξει ανάμεσα στα πιο υγιεινά ανά τον κόσμο. Σε συνδυασμό με την κρητική διατροφή, διάσημη για τη μακροζωία που προσφέρει, σας δίνουν 2 τουλάχιστον καλούς λόγους για να διαλέξετε την Κρήτη ως τόπο κατοικίας σας. Χανιά, το στολίδι της Κρήτης. Ένας τόπος που διαμορφώθηκε από πλήθος μυθικών πολιτισμών. Βυζαντινοί, Οθωμανοί, Αιγύπτιοι, Ρωμαίοι και Ενετοί έδωσαν το χρώμα και το μοναδικό χαρακτήρα αυτής της πόλης, πλασμένο με ένα συνοθήλευμα αρχιτεκτονικής, ιστορίας και πολιτισμού. Τα Χανιά έχουν ιστορία 6.000 χρόνων.
Και η εξαιρετική αρχιτεκτονική τους εξασφάλισε τον τίτλο της αρχιτεκτονικής πρωτεύουσας της Ελλάδας. Άλλο ένα στοιχείο της ξεχωριστής θέσης που κατέχουν τα Χανιά στην σφαίρα της αρχιτεκτονικής αποτελούν τα πλακόστρωτα στενά τους, το υπέροχο ενετικό λιμάνι και τα διάσπαρτα νεοκλασικά κτίρια τους. Χτίζοντας με γνώμονα την αρχιτεκτονική κληρονομιά της Κρήτης, ένα μείγμα πολιτισμικών επιρροών, η Hellenic Homes γεφυρώνει το παλιό με το νέο, την Ανατολή με τη Δύση.